Αλλο και καλησπέρα. Λοιπόν, μάγκε, μου ζητήσατε πάρα πολλά άτομα στα live μου να σα δείξω πώ να βάλουμε αυτά τα τούμπανα ηχητικά εφέ. Λοιπόν, για αρχή, κλείσε το GTA, κλείσε τα πάντα. Ό,τι έχει ανοιχτό με σχέση που είναι το GTA, κλείσε το, το, 5M, κλείσε τα όλα. Πρέπει να είναι καθαρό, να μην έχουμε τίποτα ανοιχμένο. Και μετά, ακολούθησε τα βήματα μου ένα-ένα και θα το δει. Λοιπόν, πατάμε. Αυτό ο υπολογιστή. Τώρα ψάχνουμε σε ποιον δίσκο έχουμε αποθηκευμένο το GTA μας εγώ π.χ. το έχω στο C. Μπαίνω στο C, πατάω αρχαία εφαρμογών. Μετά ψάχνουμε το φάκελο Steam, ο οποίος είναι εδώ. Εάν, δεν εάν έχει πολλού απλά πατά το σίγμα μέχρι να σου βγει το Steam. Μπαίνουμε Steam Apps, πάλι το ίδιο πατά το σίγμα. Ψάχνουμε το φάκελο Steam Apps. Πατάμε στο Common. Μπαίνουμε στο GTA 5 το φάκελο. Μετά μπαίνουμε στον EP64 στο φάκελο. Πατάμε Audio, SFX, και τώρα περιμένουμε. Λοιπόν, πατάμε ελαχιστοποίηση. Ανοίγουμε το προγραμματάκι που σου έδειξα πριν, το οποίο θα σου έχω link στην περιγραφή από κάτω για να το κατεβάσει. Παίρνουμε copy αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια. Πατάμε Ctrl C, τα κάνουμε copy. Περιμένουμε μέχρι να είναι έτοιμο. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Το κλείνουμε γιατί δεν μα χρειάζεται άλλο πλέον. Μετά, ξανανοίγουμε το φάκελο που είχαμε πριν και πατάμε Ctrl V. <coughs> και είναι τόσο απλό και μπήκε. Ωραία. Εμένα αυτή τη στιγμή δεν μπήκανε γιατί τα έχω ήδη. Οπότε μάγκε, εσείς κάνετε ό,τι ακριβώ σα είπα. Και θα έχετε τα τούμπανα ηχητικά εφέ αυτά που χρησιμοποιώ και εγώ στα live μου. Θα ακούτε τι κάστρε από τα αυτοκίνητα, τα turbo, οι πυροβολισμοί είναι διαφορετικοί, οι σιρήνες είναι διαφορετικέ των αστυνοφόρων ή των αστυνομικών. Αυτά. Και μην ξεχάσετε. Πατάμε εδώ πέρα. Πάμε στο YouTube. Πάμε. Γράφουμε όλοι γι' και κάνουμε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ μάγκε. Σα εύχομαι καλή συνέχεια και όταν άλλο χρειαστείτε αφήστε μου από κάτω ακόμα να το φτιάξουμε. Ευχαριστώ πολύ. Peace!